Αυτά τα λόγια είναι αφιερωμένα σε ένα κορίτσι που γνώρισα πριν 7 μήνες. Και για μένα ήταν το πιο γλυκό, το πιο όμορφο κορίτσι που έχω γνωρίσει. Θυμόμαι ακόμα την ημερομηνία που τα φτιάξαμε. 8 πρώτο του 12. Την ημερομηνία δεν την ξεχάσω ποτέ. Για το μόνο λόγο ότι αυτή η ημερομηνία μου άλλαξε τη ζωή. Όμως ήρθε και μια άλλη που μου έκανε τη ζωή, πώς να σας το πω, να είναι πολύ χάλια. Όπως έχει πει και το Τάνι Τσάκαλ, 2 λέξεις μπορεί να σου αλλάξουν τη ζωή, έτσι ακριβώς. Όπως και εμένα αυτή η ημερομηνία μου άλλαξε τη ζωή, αυτή η κοπέλα. Δεν την κατηγορώ για τίποτα, γιατί ξέρω ότι φταίω και έχει δίκιο ό,τι και να πει. Μπορεί να μην με θέλει, να μην θέλει να μ' ακούει, να μην θέλει να με βλέπει, ούτε ζωγραφιστό, δεν έχει σημασία. Αλλά θέλω να θα ζητήσω μια συγγνώμη για όλα αυτά που της έχω κάνει. Το παραδέχομαι ότι έχω κάνει μαλακίες. Αλλά θέλω να ξέρεις τώρα ότι θα σε αγαπώ για πάντα. Μπορεί και να συνευριάζω ή μπορεί να φάνω λίγο μαλάκας απέναντι στους άλλους. Θα με δουνε και θα πούνε το μαλάκα κάθεται και ασχολείται για μια κοπέλα. Όμως για μένα ήσουν κάτι πολύτιμο στη ζωή μου που είχα γνωρίσει. Και γι' αυτό θέλω να σου ζητήσω μια συγγνώμη. Το ξέρω ότι δεν θα είναι αρκετή, αλλά δεν μπορώ να σου δώσω τίποτα παραπάνω, γιατί το ξέρω ότι τώρα δεν με θες. Θέλω να είσαι πάντα χαρούμενη, να χαμογελάς, όπως είπες, να συνεχίσεις τη ζωή σου. Και μακάρι να μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, αλλά αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Αλλά τώρα τι έγινε. Και σε καταλαβαίνω απόλυτα. Αυτά ήθελα να σου πω. Γεια σου.